Ρώτα το γιατρό. Μια εκπομπή με ιατρικά θέματα και υπεύθυνη ενημέρωση από τους γιατρούς της πόλης μας. Κάθε Πέμπτη στις 10 το πρωί από τη Δημοτική Ραδιοφωνία Πρέβεζας. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Είναι η εκπομπή με τίτλο «Ρώτα το γιατρό» μέσα από τη συχνότητα της Δημοτικής Ραδιοφωνίας. Στο μικρόφωνο σήμερα είναι ο κτηνοθεραπευτής ογκολόγος Βαγγέλης Ιγκούνας και το θέμα για το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα αφορά τον καρκίνο του μαστού. Ευκαιρίες δοθήσεις και του μήνα τον οποίο διανύουμε, το Οκτωβρίο, ο οποίος έχει θεωρηθεί παγκοσμίως ως ο μήνας καμπάνιας κατά του καρκίνου του μαστού. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να συγχαρώ και να ευχαριστήσω την Δημοτική Ραδιοφωνία Πρέβεζας καθώς και τον Ιατρικό Σύλλογο Πρέβεζας για την πρωτοβουλία και την πραγματοποίηση αυτής της εκπομπής, η οποία έχει αγκαλιαστεί από τον κόσμο της Πρέβεζας αλλά και από όλο το ιατρικό σώμα με ιδιαίτερη θέρμη και αγάπη. Ξεκινώντας λοιπόν να αναλύσουμε και να δώσουμε κάποια στοιχεία απλά και κατανοητά για το θέμα μας, το οποίο επαναλαμβάνω αφορά τον καρκίνο του μαστού, να πούμε πως θα εστιάσουμε σε τρεις βασικούς άξονες. Στο πρώτο μέρος θα πούμε κάποια γενικά στοιχεία σχετικά με την βιολογία και την στατιστική του καρκίνου του μαστού. Στο δεύτερο μέρος θα αναφερθούμε στο τι συμβαίνει όταν υπάρχει έκδηλη νόσος και στο τρίτο μέρος θα αναφερθούμε στην πρόληψη. Εσείς μπορείτε να τηλεφωνείτε στο 2682 0 26013, επαναλαμβάνω 2682 26013 και να υποβάλλετε τις ερωτήσεις και τις απορίες σας, τις οποίες θα προσπαθήσουμε να καλύψουμε και να δώσουμε απαντήσεις. Ξεκινώντας λοιπόν να αναλύσουμε το θέμα μας, όπως είπαμε σήμερα, θα μιλήσουμε για τον καρκίνο του μαστού. Θα πρέπει να πούμε ότι ο καρκίνος του μαστού είναι η πιο συχνή απειλή για κάθε γυναίκα, η οποία όμως μπορεί να αντιμετωπιστεί με επιτυχία, αν διαγνωστεί έγκαιρα. Αυτό θα πρέπει να το κρατήσουμε καλά στο μυαλό μας, διότι με τις σύγχρονες μεθόδους και με τα σύγχρονα όπλα της ιατρικής έχουμε καταφέρει να μετατρέψουμε αυτήν την δυνητικά θανατηφόρα νόσο σε μια χρόνια νόσο. Αυτό βέβαια, έτσι όπως είπαμε, ισχύει αν μπορέσουμε έτσι και διαγνώσουμε έγκαιρα τον καρκίνο του μαστού. Στατιστικά, να πούμε κάποια στοιχεία, ότι στην Ελλάδα σήμερα γίνονται περίπου 4.500 νέες διαγνώσεις καρκίνου κάθε χρόνο. Κάθε 2,5 ώρες μια διάγνωση γίνεται και μια διάγνωση, ενώ κάθε 6 ώρες μια γυναίκα πεθαίνει από τον καρκίνο του μαστού. Πολύ σημαντικό αυτό που θα αναφέρω παρακάτω, δώστε λιγάκι σημασία, ότι στο σύνολο των διαγνώσεων μόνο το 5% των γυναικών το οποίο μαθαίνει έγκαιρα και αποφελείται από το πρώιμο στάδιο της ασθένειας, αντιμετωπίζοντας τον με επιτυχία. Το αντίστοιχο ποσοστό στην Ευρώπη ανέρχεται στο 60%. Οπότε έχουμε μια διαφορά αρκετά μεγάλη μεταξύ των γυναικών οι οποίες αποφελούνται στην Ελλάδα, έτσι, και οι οποίες αποφελούνται στην Ευρώπη. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να πιστούν οι γυναίκες και να κάνουν τακτικές εξετάσεις και μαστογραφίες και να παραμερίσουν τους φόβους και τις προκαταλήψεις τους. Η καλύτερη ενημέρωση και η εγρήγορση μπορεί να σώσει τις ζωές τους. Τώρα, ποιος είναι ο ρόλος της ιατρικής στην εξέλιξη αυτής της νόσου? Αν σκεφτούμε ότι στις αρχές του 1990 το ποσοστό επιβίωσης ήταν 30%, σήμερα 8 στις 10 περιπτώσεις έχουν ευνοϊκή εξέλιξη και αυτό οφείλεται όχι μόνο στις καλύτερες θεραπείες, αλλά κυρίως στην έγκαιρη διάγνωση. Στην Αμερική υπάρχουν 2 εκατομμύρια γυναίκες που σήμερα ζουν φυσιολογικές μαζί με τις οικογένειές τους, χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα μετά από αυτήν την περιπέτεια. Άρα, μιλάμε για μια αύξηση του ποσοστού μέσα σε περίπου 20 χρόνια, από το 30% το οποίο ήταν το 1990, σήμερα έχουμε φτάσει στο 80%. Έχουμε δηλαδή μια αύξηση της τάξης στο 50%. Αυτό καταδεικνύει τη σημασία που έχει η πρόληψη, η εγρήγορση και η έγκαιρη διάγνωση. Να πούμε όμως κάποια πράγματα γενικά για το τι σημαίνει καρκίνος, ποια είναι η βιολογία του καρκίνου και τι είναι αυτό για το οποίο μιλάμε σήμερα. Συμβαίνει από κάποια κύτταρα του μαστού, έτσι, τα οποία, φυσιολογικά κύτταρα του μαστού, τα οποία κάποια στιγμή χάνουν τον έλεγχο του πολλαπλασιασμού τους και αρχίζουν να πολλαπλασιάζονται ανεξέλεκτα. Ουσιαστικά αυτό είναι ο καρκίνος. Φυσιολογικά κύτταρα τα οποία από κάποιο σημείο και πέρα, για κάποιους λόγους τους οποίους θα πούμε αργότερα, αρχίζουν και διαιρούνται ανεξέλεκτα. Τα κύτταρα αυτά, με την πάροδο, έτσι, και την εξέλιξη της νόσου, έχουν τη δυνατότητα να διασπάσουν, έτσι, κάποιους φυσιολογικούς ανατομικούς φραγμούς και
συγκεκριμένα για το μαστό, και να διασπαρούν σε ολόκληρο το σώμα. Όπως κάθε καρκίνος, έτσι και αυτός συμβαίνει λόγω κάποιας γενετικής ανομαλίας. Αυτό είναι ίσως μια από τις λίγες γνώσεις που έχουμε γύρω από την προέλευση του καρκίνου, ότι δηλαδή πάντα σε κάθε περίπτωση καρκινογέννησης υπάρχει μια γενετική ανομαλία. Παρότι όμως η αιτία βρίσκεται σε επίπεδο γονιδίων, όπως είπαμε, μόνο το 5 με 10% των καρκίνων του μαστού κληρονομούνται από τους γονείς. Και αυτό είναι ένα αξιοπερίεργο χαρακτηριστικό του καρκίνου. Επίσης, να πούμε ότι ο καρκίνος του μαστού είναι ο συχνότερος καρκίνος των γυναικών στο δυτικό κόσμο. Ο αντίστοιχος καρκίνος για τους άντρες είναι ο καρκίνος του προστάτη. Είπαμε λοιπόν έτσι ότι οι περισσότεροι καρκίνοι στο μαστό οφείλονται σε κάποια γονιδιακή βλάβη, η οποία συμβαίνει κατά τη διάρκεια της ζωής. Ο καρκίνος του μαστού αναφέρεται σε βλάβη που αναπτύσσεται στους γαλακτοπαραγωγούς αδένες του μαστού ή στους γαλακτοφόρους σπόρους. Είναι οι δομές τις οποίες έχει μέσα ο μαστός μας, έτσι, και οι οποίες μεταφέρουν το γάλα. Υπάρχουν διάφοροι τύποι από τα διάφορα είδη καρκίνου που επιφέρουν τους περισσότερους θανάτους. 519 περίπου χιλιάδες θανάτους έχουν αναφερθεί το 2010, ενώ παρατηρείται εξαιρετικά βέβαια σπάνια, έτσι, και σε άντρες, με περίπου 100 φορές μικρότερη συχνότητα συγκριτικά με τις γυναίκες. Το ποσοστό αυτό του 1% βέβαια δεν αφορά το γενικό πληθυσμό, αφορά στους διαγνωστέντες ασθενείς, έτσι, ότι στις 100 περιπτώσεις καρκίνου του μαστού μόνο ο ένας θα αφορά άντρα. Και στον άντρα βέβαια είναι λίγο χειρότερα τα πράγματα, διότι υπάρχει μικρότερη μειωμένα ποσοστά επιβίωσης λόγω καθυστερημένης διάγνωσης και λόγω έλλειψης πρόληψης στους άντρες. Δεν υπάρχει αντίστοιχο πρόγραμμα πρόληψης και έγκαιρης διάγνωσης στον άντρα, για το λόγο του ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι αρκετά συνηθισμένο. Να πούμε και κάποια επιπλέον στατιστικά στοιχεία. Σύμφωνα με κάποια στοιχεία που παρουσιάστηκαν στη Γενέβη τον Απρίλιο του 2011, ο καρκίνος του μαστού, είπαμε, αποτελεί την πιο συχνή μορφή του καρκίνου μεταξύ των γυναικών. Έχουμε περίπου 1 εκατομμύριο νέα κρούσματα παγκοσμίως. Στις Ηνωμένες Πολιτείες το 2011 οι νέες περιπτώσεις καρκίνου μαστού στις γυναίκες ήταν 217.000 περίπου νέα κρούσματα. Στην Ελλάδα είπαμε ότι είναι γύρω στα 4.500 κρούσματα ετησίως. Και αυτό σημαίνει ότι 1 στις 8 γυναίκες παγκοσμίως θα παρουσιάσει καρκίνο του μαστού σε κάποια φάση της ζωής της. Να επαναλάβω αυτό που είπα πριν, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, ότι στην Ευρώπη το 60% των κρουσμάτων με καρκίνο του μαστού διαγνώσκεται σε πρώιμο στάδιο. Το αντίστοιχο ποσοστό στην Ελλάδα είναι μόλις 5%. Τα στοιχεία αυτά λοιπόν καταδεικνύουν πόσο ελλειπής είναι η σχετική ενημέρωση μεταξύ των Ελληνίδων. Και το επαναλαμβάνω διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, τα ποσοστά του θανάτου από καρκίνο του μαστού χαρακτηρίζονται από πτωτική τάση, ευτυχώς για την εξέλιξη της νόσου, από τις αρχές του 1990 και μετά, με μεγαλύτερες μειώσεις να εντοπίζονται στις γυναίκες κάτω των 50 ετών. Οι ερευνητές αποδίδουν την πτώση αυτή στην έγκαιρη διάγνωση μέσω των μαστογραφιών, οι οποίες έχουν διαδοθεί ευρέως, καθώς και στις βελτιώσεις που έχουν επέλθει στις διάφορες θεραπευτικές μας δυνατότητες. Ο αριθμός των ατόμων, όπως είπαμε, που έχει αντιμετωπίσει με επιτυχία τον καρκίνο του μαστού αυξάνεται συνεχώς. Από τον Ιανουάριο του 2006 υπάρχουν ήδη, όπως προείπαμε, περίπου 2,5 εκατομμύρια γυναίκες, οι οποίες μόνο στην Αμερική έχουν ξεπεράσει με απόλυτη επιτυχία αυτή την περιπέτεια. Λοιπόν, όπως είπαμε παραπάνω, οφείλεται σε βλάβες στα γονίδια μας. Βλάβες οι οποίες μπορεί να οφείλονται σε κάποιους επιβαρυντικούς παράγοντες. Ποια όμως μπορεί να είναι αυτά τα αίτια τα οποία μπορεί να δημιουργήσουν αυτή τη μετάλλαξη στα γονίδια μας και να προκαλέσουν τον καρκίνο του μαστού? Αναφέρουμε επιγραμματικά κάποιους από αυτούς τους παράγοντες, οι οποίοι μπορούν να συσχετιστούν με την εμφάνιση του καρκίνου του μαστού. Ο πρώτος και σημαντικότερος παράγοντας είναι η ηλικία. Ο καρκίνος του μαστού μπορεί να προκύψει σε οποιοδήποτε ηλικία βέβαια, από την εφηβεία της γυναίκας και μετά, αλλά τα ποσοστά αυξάνονται όσο αυξάνεται και η ηλικία. Οι περισσότερες περιπτώσεις παρουσιάζονται μετά από την ηλικία των 50 ετών, ενώ είναι εξαιρετικά σπάνιο σε γυναίκες κάτω των 35 ετών. Αυτό το ποσοστό είναι μόλις 5%. Εξαίρεση βέβαια αποτελούν οι γυναίκες οι οποίες έχουν κληρονομική προδιάθεση. Αυτό είναι και το δεύτερο αίτιο, η κληρονομικότητα, η οποία υπολογίζεται από ό,τι είπαμε στο 5 με 10% των κρουσμάτων στον καρκίνο του μαστού. Σχετίζεται όντως με παράγοντες κληρονομικότητας,
Είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι πλέον γίνονται κάποιες γονιδιακές εξετάσεις και στην Ελλάδα, με τις οποίες μπορούμε να ανιχνεύσουμε και να προβλέψουμε με πολύ μεγάλο ποσοστό επιτυχίας αν μια γυναίκα θα νοσήσει από καρκίνο του μαστού. Γίνονται κάποια ογκογονίδια, όπως λέμε, έτσι είναι το BRCA1 και το BRCA2, και τα οποία ογκογονίδια έχουν προσδιοριστεί ως παράγοντες που συμβάλλουν στην εμφάνιση καρκίνου του μαστού. Επίσης, οι γυναίκες με εξαίματο συγγενείς που έχουν νοσήσει αντιμετωπίζουν αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης του μαστού. Οπότε θα πούμε, συνοψίζοντας εδώ στους παράγοντες της κληρονομικότητας, ότι 3 είναι οι παράγοντες βασικοί, οι οποίοι θα πρέπει να μας να σηματοδοτούν μια πρώιμη ανίχνευση, για να δούμε αν υπάρχει κάποια γενετική προδιάθεση. Το πρώτο, είπαμε, είναι να υπάρχει συγγενής πρώτου βαθμού, ο οποίος θα έχει νοσήσει πριν την εμεινόπαυση. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει η κόρη να ξεκινήσει τον έλεγχο 10 χρόνια πριν από την ηλικία στην οποία νόσησε η μητέρα της, να το πούμε έτσι απλά. Το δεύτερο είναι να υπάρχει ασθενής σε οποιαδήποτε ηλικία, ο οποίος θα έχει νοσήσει ταυτόχρονα και στους 2 μαστούς. Αυτός είναι πάρα πολύ ισχυρός κληρονομικός παράγοντας. Ισχύουν πάλι τα ίδια. Και το τρίτο είναι να υπάρχει συγγενής άντρας, ο οποίος να έχει νοσήσει από καρκίνο του μαστού. Τότε πάλι μιλάμε για πάρα πολύ ισχυρή κληρονομικότητα. Ο τρίτος παράγοντας κινδύνου είναι οι διαταραχές της περίοδου της γυναίκας. Στοιχεία υποδηλώνουν πως οι γυναίκες με πρώιμη έναρξη της περίοδου, και όταν μιλάμε για πρώιμη έναρξη της περίοδου μιλάμε πριν από το 12ο με 13ο έτος, το οποίο είναι και το φυσιολογικό έτος για την έναρξη της αμηνουρήσεως, ή οι γυναίκες με καθυστερημένη αμηνόπαυση. Καθυστερημένη εννοούμε να είναι μετά τα 55 έτη. Αυτές λοιπόν οι γυναίκες αντιμετωπίζουν αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του μαστού. Επίσης, η λήψη ιστρογόνων μετά την εμεινόπαυση. Οι γυναίκες πολλές φορές αντιμετωπίζουν διάφορα συμπτώματα κατά την έναρξη της εμεινόπαυσης, τα οποία αντιμετωπίζονται με ιστρογόνα. Η λήψη λοιπόν αυτών των ιστρογόνων έχει συσχετιστεί με αυξημένα ποσοστά εμφάνισης της νόσου. Επίσης, έχει να κάνει με τον κίνδυνο, ο οποίος είναι ανάλογος με το διάστημα λήψης των ιστρογόνων. Δηλαδή, όσο περισσότερα ιστρογόνα πάρει μια γυναίκα, τόσο αυξάνεται και ο κίνδυνος για εκδήλωση καρκίνου του μαστού. Ανάλογος είναι και ο συσχετισμός με τις γυναίκες οι οποίες έχουν παραμείνει άτεκνες. Οι γυναίκες δηλαδή οι οποίες δεν έχουν γεννήσει παιδιά έχουν ένα αυξημένο κίνδυνο. Ή οι γυναίκες που δεν είχαν πλήρης κοίησης. Πλήρη κοίηση εννοούμε να υπάρχει κοίηση ολοκληρωμένη, τουλάχιστον να έχει παρέλθει το διάστημα των 9 μηνών. Ή επίσης για γυναίκες οι οποίες γέννησαν μετά τα 35 τους χρόνια, και αυτός αποτελεί ένας επιβαρυντικός παράγοντας. Ο τέταρτος σημαντικός παράγοντας είναι το αλκοόλ. Τα ενοπνευματώδη ποτά αυξάνουν τη συγκέντρωση των ιστρογόνων στο αίμα. Εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε ότι ο καρκίνος του μαστού, όπως και ο καρκίνος του προστάτη, χαρακτηρίζονται από μία φιλικότητα προς τα ιστρογόνα. Είναι, όπως λέμε, ορμονοεξαρτώμενοι, δηλαδή τρέφονται με ορμόνες. Το ενόπνευμα αυξάνει τα επίπεδα των ιστρογόνων στο αίμα, άρα αυξάνει και την τροφή του καρκίνου, να το πούμε έτσι. Σύμφωνα με μια μελέτη που παρουσιάστηκε το Δεκέμβριο του 2009 στο Διεθνές Συνέδριο Ογκολογίας του Σαν Αντώνιο, άτομα τα οποία νόσησαν από καρκίνο του μαστού και καταναλώνουν με μετριοπάθεια αλκοόλ διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο επανεμφάνισής του από εκείνα που πίνουν λίγο ή καθόλου ενοπνευματώδη. Πέμπτο αίτιο είναι η παχυσαρκία. Η παχυσαρκία αυξάνει τον κίνδυνο του καρκίνου του μαστού, καθώς αυξάνει, όπως είπαμε παραπάνω, τα επίπεδα των ιστρογόνων. Η παραγωγή των ιστρογόνων στις γυναίκες μετά την εμεινόπαυση γίνεται κυρίως μέσα από το λιπόδι ιστό. Οπότε αυτός πάλι είναι ένας άμεσος λόγος ο οποίος προδιαθέτει σε ανάπτυξη καρκίνου. Σε κάθε περίπτωση τα ιστρογόνα είναι το φαγητό του καρκίνου, του μαστού ιδιαίτερα, όπως και του προστάτη του άντρα, και θα πρέπει να λαμβάνουμε μέτρα ώστε να μην παράγονται τόσα πολλά ιστρογόνα. Αυτό βέβαια είναι και μία από τις κύριες θεραπείες τις οποίες δίνουμε σε αυτές τις γυναίκες, κόβοντας τα ιστρογόνα και ουσιαστικά κόβοντας τον τρόπο με τον οποίο θα αναπτύσσονται περαιτέρω τα καρκινικά κύτταρα.
Τον Ιούνιο του 2009 ανακοινώθηκε από το Αμερικανικό Ίδρυμα για την Έρευνα του Καρκίνου ότι η συσσόρευση σωματικού λίπους σε ποσοστά άνω του κανονικού ευθύνεται για το 17% των κρουσμάτων καρκίνου του μαστού παγκοσμίως. Άρα η παχυσαρκία είναι ένα πάρα πολύ σημαντικός λόγος για την εμφάνιση του καρκίνου, αν αναλογιστούμε ότι ένα 20% οφείλεται στην αύξηση του σωματικού λίπους και στη συσσόρευσή του. Και πάμε στο κάπνισμα. Κάποιες πρόσφατες μελέτες απέδειξαν ότι η κατανάλωση ενός πακέτου μόνο τσιγάρων ημερησίως από γυναίκες πρώτης εμμηνόπαυσης για 9 περίπου χρόνια, κάποια γυναίκα η οποία καπνίζει 9 χρόνια ένα πακέτο την ημέρα, αυξάνει δραστικά τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου του μαστού κατά σχεδόν 60%. Είναι ένα τεράστιο ποσοστό, το οποίο με ένα πακέτο την ημέρα μόνο, έτσι για 9 χρόνια, μπορούμε να αυξήσουμε τον κίνδυνο εμφάνισης καρκίνου κατά 60%. Η λήψη αντισυλληπτικών χαπιών. Με επιφύλαξη αναφερόμαστε βέβαια σε αυτό τον παράγοντα, καθώς μελέτες δεν έχουν αποδείξει ακόμα ακριβή συσχέτιση. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ενδείξεις ότι η λήψη αντισυλληπτικών σχετίζεται με την εμφάνιση καρκίνου του μαστού. Ο επόμενος παράγοντας κινδύνου είναι βέβαια το ιστορικό καρκίνου στην οικογένεια, όπως προαναφέραμε. Γυναίκες που έχουν εμφανίσει προηγουμένως άλλων καρκίνων, όπως αυτόν της μήτρας, των οθικών, ιδιαίτερα των οθικών, ο οποίος συνδέεται άμεσα. Υπάρχει ένα σύνδρομο το οποίο συνδέεται με την εμφάνιση καρκίνου του μαστού σε αυτές τις γυναίκες. Θα πρέπει να είναι πάρα προσεκτικές, έτσι, και να κάνουν τις εξετάσεις τους σε πάρα πολύ τακτά χρονικά διαστήματα. Οπότε όλες αυτές οι γυναίκες οι οποίες έχουν νοσήσει, είπαμε, από καρκίνο της μήτρας, των οθικών ή προηγούμενο καρκίνο του μαστού, έχουν αυξημένο κίνδυνο να παρουσιάσουν και δεύτερο καρκίνο. Και πάμε στην καθιστική ζωή. Η τακτική άσκηση είναι κάποια πράγματα έτσι γνωστά. Έχουν να κάνουν με την ενίσχυση του νοσοποιητικού μας. Η ενίσχυση του νοσοποιητικού μας συμβάλλει πάρα πολύ αποτελεσματικά στην καταπολέμηση είτε στην αρχή της εκδήλωσης του καρκίνου είτε στον έκδηλο καρκίνο. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εύρωστος, έτσι, έχει μια καλή φυσική κατάσταση, μπορεί να αντιμετωπίσει πάρα πολύ καλά την νόσο. Ακόμα και μέσα στη διάρκεια της ζωής μας η καρκινογέννηση μπορεί να ξεκινήσει σε πάρα πολλούς ανθρώπους, μπορεί να την έχουμε περάσει, αλλά το ίδιο το νοσοποιητικό μας, όταν είμαστε εύρωστοι και σε καλή φυσική κατάσταση, μπορεί να καταπολεμήσει την νόσο πριν ακόμα αυτή εκδηλωθεί και χωρίς ποτέ να πάρει διαστάσεις. Επόμενο αίτιο είναι η έκθεση σε ακτινοβολίες ή προηγούμενες θεραπείες οι οποίες μπορεί να έχουμε κάνει για άλλες κακοήθειες, όπως η ακτινοθεραπεία παράδειγμα, ή οι επαγγελματικές εκθέσεις σε διάφορες ουσίες οι οποίες έχουν αποδειχτεί ότι αλλάζουν αυτό που είπαμε, την πληροφορία μέσα στα γονίδια μας και μπορεί να προκαλέσουν καρκίνο. Οπότε εδώ έχουμε την δράση εξωτερικών παραγόντων οι οποίοι μπορεί να προδιαθέσουν σε καρκίνο του μαστού. Επίσης η ατεκνία, όπως είπαμε, έτσι, το να μην κάνει κάποιος παιδιά είναι και αυτό ένας παράγοντας κινδύνου. Και αυτό που προείπαμε πάλι είναι η θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης, η οποία παίρνουν πάρα πολλές γυναίκες, η οποία ναι μεν μπορεί να προσφέρει ανακούφιση από τα συμπτώματα της εμμηνόπαυσης, ωστόσο η μακροχρόνια χρήση μετά την εμμηνόπαυση αυξάνει τον κίνδυνο ανάπτυξης καρκίνου του μαστού. Αυτά ήταν κάποια γενικά στοιχεία για τη στατιστική και την βιολογία του καρκίνου. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθουμε με το δεύτερο μέρος που αφορά την νόσο όταν πια αυτή έχει ήδη εκδηλωθεί. Πρέβεζα, Δημοτική Ραδιοφωνία, 87,9 FM στέρεο.
Επανερχόμαστε λοιπόν στο δεύτερο μέρος, στο οποίο είπαμε θα μιλήσουμε για την ήδη έκδηλη νόσο και θα πούμε τι πρέπει να προσέξουμε και τι πρέπει να κάνουμε από τη στιγμή από την οποία θα εμφανιστεί η νόσος. Να επαναλάβω εδώ τα τηλέφωνα της εκπομπής, είναι το 2682-026-013, στο οποίο μπορείτε να υποβάλλετε τις ερωτήσεις σας, στις οποίες θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε. Και να πούμε καταρχήν ποια μπορεί να είναι τα συμπτώματα. Τι είναι αυτό που μπορεί να οδηγήσει μια γυναίκα έτσι, στο να αρχίσει να ψάχνει αν υπάρχει κάτι και τι είναι αυτό. Κάποια από τα συμπτώματα που μπορεί να παρατηρήσουμε και να χαρακτηρίζουν υποψία καρκίνου του μαστού είναι το να παρατηρήσουμε κάποιο εξόγωμα ή κάποια σκλήρυνση στην περιοχή του μαστού ή της μασχάλης. Επίσης, αν διαπιστώσουμε κάποια διόγκωση λεμφαδένων στη μασχάλη, είναι κάποια καρουμπαλάκια τα οποία μπορούμε να ψηλαφίσουμε και τα οποία μπορεί να είναι κινητά ή να είναι μη κινητά. Λοιπόν, επίσης, αν παρατηρήσουμε έκρηση υγρών από τη θηλή, το υγρό δεν έχει να κάνει με το χρώμα, έτσι λιγότερο επικίνδυνο είναι το αιματηρό και περισσότερο είναι αν παρατηρήσουμε κάποια έτσι, άλλο χρώμα του υγρού. Επίσης, αν παρατηρήσουμε τη θηλή μας και δούμε ότι υπάρχει μια έλιξη του δέρματος ή της θηλής προς το εσωτερικό του μαστού, αυτό που ονομάζουμε ισολική θηλής, και αυτό είναι ένα σημάδι το οποίο θα πρέπει να μας ευαισθητοποιήσει. Επίσης, η ερυθρότητα, έτσι, είναι ένα σημάδι το οποίο θα πρέπει να μας κάνει να το ψάξουμε, ή ευαισθησία ή πόνος στο στήθος. Το τελευταίο βέβαια δεν είναι ειδικό σύμπτωμα, αλλά έτσι καλό είναι όταν υπάρχει ευαισθησία ή πόνος στο στήθος να ψαχθεί. Δυστυχώς σε αρχικό στάδιο ο καρκίνος του μαστού δεν παρουσιάζει συμπτώματα. Αργότερα όμως μπορεί να εμφανίσει κάποιο ψηλαφιτό μόρφωμα, αυτό που είπαμε παραπάνω. Είτε αλλαγή του χρώματος του δέρματος, όπως είπαμε, είτε ισολική, το να τραβήξει τη θηλή προς τα μέσα δηλαδή, είτε κάποιο έκρημα. Αυτά είναι τα 4 πρώτα πράγματα τα οποία θα πρέπει να προσέχει μια γυναίκα. Αν η γυναίκα δεν δώσει σημασία τώρα στα συμπτώματα τα οποία είπαμε, τα παραπάνω, τότε μπορεί να εμφανίσει σημάδια προχωρημένης νόσου, έτσι, όπως το να δει πολύ θερμό το μαστό της και ερυθρό, να εμφανίσει το δέρμα μία όψη όπως είναι η φλούδα από το πορτοκάλι, έτσι, με ανώμαλη επιφάνεια. Τότε βέβαια μιλάμε για μια προχωρημένη κατάσταση, η οποία ονομάζεται φλεγμονώδης καρκίνος του μαστού, είτε μπορεί να εμφανιστεί με πόνους στα οστά ή με κάποια άλλη μεγάλη διόγκωση σε κάποιο άλλο σημείο, οπότε μιλάμε για προχωρημένες καταστάσεις, έτσι, και μεταστατικές ήδη. Τώρα, εφόσον παρατηρήσαμε κάτι από όλα τα παραπάνω, πώς θα γίνει η διάγνωση? Πώς θα προχωρήσουμε στη διάγνωση? Να πούμε εδώ ότι ο καρκίνος του μαστού δεν προλαμβάνεται ακόμη πρωτογενώς, διότι δεν γνωρίζουμε ακόμη τον παράγοντα τον οποίο του δημιουργεί. Αλλά η πρόληψή του, έτσι, είναι δευτερογενής, με έγκαιρη διάγνωση, πρόληψη και θεραπεία. Η δευτερογενής πρόληψη περιλαμβάνει 3 πολύ πολύ βασικά πράγματα. Πρώτον, αυτοεξέταση μηνιαίως. Δεύτερον, κλινική εξέταση από γιατρό. Και τρίτον, μαστογραφία. Θυμηθείτε αυτή την τριάδα. Είναι τα 3 σημεία τα οποία έτσι μπορούν να σώσουν τη ζωή μιας γυναίκας. Αυτοεξέταση, κλινική εξέταση από γιατρό και μαστογραφία. Η διάγνωση λοιπόν ξεκινά όταν ανακαλυφθεί μια μάζα στο μαστό, έτσι, μια ψηλαφιτή, είτε από τη γυναίκα, είτε υπάρχει κάποιο έβριμα στη μαστογραφία, είτε στον υπέρηχο. Στη συνέχεια θα ακολουθήσω κάποιες εξετάσεις ώστε να διευκρινιστεί η διαφορά ανάμεσα σε ένα συμπαγή όγκο, αν πρόκειται δηλαδή για κάποιο συμπαγή όγκο ή αν πρόκειται για μια κίστη, έτσι, μαϊγρό. Για να το δούμε αυτό και να προχωρήσουμε παρακάτω, υπάρχουν 4 διαγνωστικές μέθοδοι. Η πρώτη είναι να πάμε σε κάποιο κυταρολόγο, ο οποίος με μια λεπτή βελόνα θα μας πάρει λίγο υλικό από τη βλάβη και θα το εξετάσει. Είναι μια απλή μέθοδος, είναι ανάμακτη, δεν απαιτεί ιδιαίτερες συνθήκες χειρουργείου, έτσι, και μπορεί να γίνει πολύ απλά. Η δεύτερη μέθοδος είναι η ιστολογική βιοψία. Σε αυτή την περίπτωση η βελόνα είναι κάπως μεγαλύτερη και απαιτείται μια τοπική αναισθησία και μια μικρή τομή για να εξεταστεί, να πάρθει υλικό για το οποίο θα μελετηθεί. Η τρίτη μέθοδος είναι η στερεοτακτική βιοψία. Η λήψη του ιστολογικού υλικού σε αυτή την περίπτωση γίνεται με καθοδήγηση ειδικών μηχανημάτων. Ίσως να έχετε ακούσει αρκετές από εσάς για τον μαμμοτόμο. Είναι κάποιο μηχάνημα, έτσι, στο οποίο τοποθετείται ο μαστός με κάποιον τρόπο και το μηχάνημα αναλαμβάνει τα υπόλοιπα. Λοιπόν, και η τέταρτη μέθοδος είναι η ανοιχτή χειρουργική βιοψία, πλέον, η οποία γίνεται πάνω στο χειρουργικό τραπέζι όταν υπάρχει υποψία, ισχυρή υποψία κακοήθειας. Αυτό αφορά μια πρώτη ταυτοποίηση
της φύσης της ύποπτης περιοχής και γίνεται με ταχεία βιοψία κατά τη διάρκεια του χειρουργείου πριν από την κυρίως αφαίρεση του όγκου. Εφόσον λοιπόν τεθεί η διάγνωση με όλα τα παραπάνω, θα πρέπει να απαντήσουμε στα ακόλουθα ερωτήματα. Τι υπάρχει, πού υπάρχει και πόσο υπάρχει. Δηλαδή αυτό που λέμε στην ογκολογία, και είναι ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι της ογκολογίας, να προσδιορίσουμε το στάδιο της νόσου. Η σταδιοποίηση είναι πάρα πολύ σημαντική τόσο για την πρόγνωση όσο και για τη θεραπεία. Η ταξινόμηση, εφόσον γίνει σταδιοποίηση, θα γίνει μια ταξινόμηση και θα πούμε το στάδιο της νόσου. Το στάδιο έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, διότι όπως είπαμε παραπάνω, όσο νωρίτερα εντοπίσουμε ένα καρκίνο του μαστού, δηλαδή όσο μικρότερο είναι το στάδιο, αυτό που λέμε τώρα εδώ, τόσο μεγαλύτερες είναι οι προοπτικές αυτό να θεραπευθεί και να εξελιχθεί σε μια χρόνια μη θανατηφόρα νόσο. Να πούμε έτσι πολύ συνοπτικά ότι υπάρχουν 5 στάδια. Το πρώτο στάδιο είναι το στάδιο στο οποίο ο καρκίνος βρίσκεται εντοπισμένος στο σημείο προέλευσής του και δεν έχει αρχίσει να διηθεί τους γυροϊστούς ή να διασπείρεται. Στο επόμενο στάδιο υπάρχει τοπική νόσος, αλλά ο όγκος έχει αρχίσει να αυξάνεται σε διαστάσεις, έτσι έχει πάει μέχρι τα 2 περίπου εκατοστά. Στο τρίτο στάδιο η νόσος έχει αρχίσει ήδη να ξεφεύγει και εδώ τα πράγματα είναι λίγο έτσι δύσκολα και θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Και το τέταρτο στάδιο, να πούμε επιγραμματικά, ότι είναι το στάδιο στο οποίο η νόσος έχει ήδη ξεφύγει και βρίσκουμε ήδη μεταστάσεις. Έτσι λοιπόν να πούμε ότι υπάρχουν 2 είδη καρκίνου του μαστού. 2 μορφές είδη. Οι μορφές οι οποίες προσβάλλουν και αυτές οι οποίες δεν προσβάλλουν. Οι μορφές δηλαδή οι οποίες είναι εντοπισμένες, το in situ που λέμε, και οι διφυτικές μορφές, είναι οι μορφές οι οποίες έχουν την τάση να διηθούν, να εξαπλώνονται και να μπαίνουν στην συστηματική κυκλοφορία. Να πούμε εδώ ότι η διάσπαση και η περαιτέρω μετάδοση του καρκίνου γίνεται με 2 τρόπους. Είτε μέσα από τους λυμφαδένες, είτε μέσα από το αίμα. Δηλαδή τα κύτταρα διασπούν την κυταρική μεμβράνη, βγαίνουν προς τα έξω και αρχίζουν να ψάχνουν να βρίσκουν είτε τα αγγεία, τα λεφαγγεία που λέμε, είτε τα αγγεία του αίματος, να μπουν μέσα και να πάνε σε άλλα όργανα και να μας δώσουν μεταστάσεις. Τώρα να πούμε για τη θεραπεία 2 πράγματα. Εφόσον διαπιστωθεί όλα αυτά τα πράγματα ότι υπάρχει πρόβλημα, θα πρέπει να ξεκινήσουμε και να σχεδιάσουμε τη θεραπεία μας. Η σταδιοποίηση είναι πολύ βασική, όπως είπαμε, γιατί με βάση αυτή θα πρέπει να επιλέξουμε την κατάλληλη θεραπεία. Εδώ να πούμε ότι σε οποιοδήποτε καρκίνο υπάρχουν 3 βασικά στάδια θεραπείας, τα οποία μας δίνουν το 100% της θεραπείας του καρκίνου. Η πρώτη θεραπεία και η πιο βασική θα μπορούσα να πω είναι η χειρουργική θεραπεία, η οποία επιφέρει ένα ποσοστό ιέσης γύρω στο 50% από μόνη της. Η δεύτερη θεραπεία είναι η ακτινοθεραπεία, έτσι, η οποία προσδίδει ένα 40% επιπλέον, και η τρίτη θεραπεία είναι η φαρμακευτική, είτε ορμονική θεραπεία είτε χημειοθεραπευτική θεραπεία, η οποία προσδίδει ένα 8 με 10%. Με βάση και τις 3 αυτές θεραπείες έχουμε το 100% της θεραπείας σε κάθε μορφή καρκίνου. Όπως είπαμε λοιπόν, το αρχικό βήμα για την αντιμετώπιση και του καρκίνου του μαστού είναι η χειρουργική επέμβαση, ώστε να αφαιρέσουμε τον όγκο. Ποιες είναι οι χειρουργικές επιλογές που έχουμε? Είναι 2. Είναι οι επεμβάσεις διατήρησης του μαστού, όπως λέμε. Είναι επεμβάσεις δηλαδή στις οποίες δεν αφαιρείται όλος ο μαστός, αλλά αφαιρείται ένα τμήμα. Οι νεότερες τεχνικές αφαιρούν ένα τμήμα του μαστού εκεί όπου εντοπίζεται το πρόβλημα. Αυτή η μέθοδος λέγεται ογκεκτομή. Αποτελεί μια πολύ αποδεκτή μέθοδο αντιμετώπισης για ορισμένες περιπτώσεις καρκίνου του μαστού. Συνήθως όμως πρέπει να συμπληρώνεται με ακτινοθεραπεία στον υπόλοιπο μαστό, με σκοπό να καταστραφούν κάποια καρκινικά κύτταρα που πιθανόν να υπάρχουν εκεί. Επίσης, δεύτερη επιλογή επέμβασης με διατήρηση του μαστού είναι η τεταρτεκτομή. Είναι μια άλλη μορφή επέμβασης με διατήρηση, όπως είπαμε, του μαστού, και σημαίνει ότι θα αφαιρεθεί το 1/4 του μαστού. Το 1/4 εκείνο βέβαια το οποίο περιέχει τον όγκο, έτσι. Όποια μορφή περιορισμένης εκτομής και αν επιλεγεί, πρέπει να εξασφαλιστεί ότι ο όγκος θα αφαιρεθεί σε υγιή χειρουργικά όρια. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει ο χειρουργός στο παρασκεύασμα στο οποίο θα αφαιρέσει,
ο όγκος να απέχει τουλάχιστον 1/100 από την άκρη του παρασκευάσματος. Δηλαδή να υπάρχει ένα περιθώριο ασφαλείας γύρω από τον όγκο τουλάχιστον 1/100. Αυτό αφορά τον χειρουργό, έτσι, και να είναι μια πληροφορία την οποία την αξιοποιούμε αναλόγως, διότι είναι πάρα πολύ σημαντική. Η δεύτερη αντιμετώπιση χειρουργική είναι η μαστεκτομή. Εδώ αφαιρείται όλος ο μαστός. Έτσι, υπήρχαν πάρα πολλές τεχνικές παλαιότερα, οι οποίες ήταν πάρα πολύ καταστροφικές για τη γυναίκα, με πάρα πολλές παρενέργειες. Έτσι, να πούμε και εδώ αναλυτικά ότι υπάρχει η υποδόριος μαστεκτομή, η οποία έχει σχεδόν εξαφανιστεί και αφορά μόνο την προοπτική, κατά την οποία υπάρχει διήθηση του τυχώματος, δηλαδή έχει φτάσει ο καρκίνος στο θωρακικό τείχομα. Υπάρχει η απλή μαστεκτομή και υπάρχει η τροποποιημένη ριζική μαστεκτομή, η οποία είναι και πιο συχνά, έτσι, εφαρμοζόμενη αυτή τη στιγμή εκεί όπου απαιτείται μαστεκτομή. Η τροποποιημένη ριζική μαστεκτομή γίνεται με αφαίρεση όλου του μαστού και με λεμφαδανικό καθαρισμό της μασχάλης. Και υπάρχει και η ριζική μαστεκτομή, όπου αφαιρείται όλος ο μαστός, γίνεται πλήρης λεμφαδανικός καθαρισμός και αφαιρούνται μύες του θώρακα και κάτω από το μαστό. Έχει καταργηθεί βέβαια και αυτή η μέθοδος. Έτσι, πλέον υπάρχει η τροποποιημένη ριζική μαστεκτομή, η οποία, έτσι, είναι λιγότερο ταλέπορη για τις γυναίκες και επιφέρει ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα με τις προηγούμενες καταστροφικές αυτές χειρουργικές θεραπείες. Όλες οι παραπάνω τεχνικές, αυτό είναι πολύ σημαντικό, πρέπει να συνοδεύονται από λεμφαδανικό καθαρισμό της μασχάλης. Για να θεωρείται κάποιος λεμφαδανικός καθαρισμός πλήρης, απαιτούνται τουλάχιστον, έτσι, να έχουν εξαιρεθεί 15 λεμφαδένες. Οπότε, κοιτάζοντας κάποιος τη βιοψία, θα πρέπει να δει ότι ο χειρουργός έχει αφαιρέσει τουλάχιστον 15 λεμφαδένες, το λιγότερο, για να πούμε ότι με σιγουριά δεν έχει φύγει η νόσος από το σημείο στο οποίο εκδηλώθηκε και δεν κινδυνεύει η γυναίκα από συστηματικές μεταστάσεις. Λοιπόν, τελείωσε το χειρουργείο. Από εκεί και πέρα, οι επιλογές οι οποίες έχουμε είναι η μεταχειρετική θεραπεία, η οποία περιλαμβάνει ακτινοθεραπεία, χημειοθεραπεία και ορμονοθεραπεία. Τα στοιχεία με τα οποία θα καθορίσουμε κάθε μία από αυτές τις μεθόδους, τις οποίες θα χρησιμοποιήσουμε, είναι η διαφοροποίηση του όγκου, δηλαδή το πόσο επιθετικός είναι ο όγκος, είναι το αν υπάρχουν ορμονικοί υποδοχής, αν έχει δηλαδή ο όγκος υποδοχής για να κόψουμε τις ορμόνες, που ότι είναι η τροφή του, και κάποια επιμέρους, έτσι, πολύ ειδικά ζητήματα, τα οποία αφορούν καθαρά, έτσι, ογκολογικά χαρακτηριστικά και χαρακτηριστικά της νόσου, καθώς και η γενικότερη κατάσταση της υγείας. Εδώ να αναφέρουμε κάποια ερώτηση η οποία έχει τεθεί από κάποια ακροάτρια, η οποία μας ρωτάει τι πιθανότητες υπάρχουν να πάθει κάποιος καρκίνο του μαστού εάν υπάρχουν στο στήθος κίστες. Οι κίστες συνήθως είναι καλοήθεις καταστάσεις, έτσι, δεν προδιαθέτουν συνήθως σε καρκινογέννηση, εκτός αν στη διάρκεια της παρακολούθησης, διότι θα πρέπει να παρακολουθούνται συχνά αυτές οι κίστες, δούμε κάποια απότομη εξέλιξη, κάποια απότομη αύξηση είτε του μεγέθους των κίστεων είτε του αριθμού των κίστεων. Τότε θα αποφασιστεί, έτσι, από τον ογκολόγο και τον χειρουργό αν υπάρχει λόγος να γίνει αφαίρεση στις κίστες. Σε οποιαδήποτε περίπτωση δηλαδή θα πρέπει να κοιτάξουμε τον αριθμό, ο οποίος θα πρέπει να μένει σταθερός, και το μέγεθος των κίστεων. Αυτά τα δύο κριτήρια μας εξασφαλίζουν ότι οι κίστες δεν θα εξελιχθούν σε καρκίνο. Θεωρητικά βέβαια μπορεί να γίνει έτσι πάντα. Απλά θα πρέπει να προσέχουμε αυτά τα δύο πράγματα και να παρακολουθούμε το μαστό. Λοιπόν, και μια δεύτερη ερώτηση είναι κατά πόσο μπορεί να επηρεαστούν οι αδένες της μασχάλης από τα αποσμητικά και να δημιουργήσουν κίνδυνο εμφάνισης του μαστού.
δεν υπάρχουν τέτοια δεδομένα, έτσι, τα οποία να συνδέουν αυτό το πράγμα, έτσι, τα αποσμητικά. Μπορεί να οφείλονται σε να δημιουργήσουν κάποιες τοπικές φαλεγμονές, κάποιες υδραδενίτιδες, αλλά επειδή έτσι, η έναρξη του καρκίνου του μαστού είναι μέσα στο μαστό και όχι, δεν ξεκινάει ο μαστός από τη μασκάλη, δεν συνδέεται με την εμφάνιση καρκίνου του μαστού. Λοιπόν, και να συνεχίσουμε με τη χημειοθεραπεία, η οποία εμφανίζεται πλέον στην πλειονότητα των ασθενών. Πάμε στη θεραπεία δηλαδή του καρκίνου. Έχει σκοπό να αποστηρώσει τον οργανισμό και να φέρει κάποια καρκινικά κύτταρα, να σκοτώσει κάποια καρκινικά κύτταρα που πιθανόν έχουν ξεφύγει από το μαστό. Δηλαδή, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οτιδήποτε έχει ξεφύγει και μπορεί να έχει μπει στην κυκλοφορία, το οποίο δεν μπορούμε να το εντοπίσουμε, να αποστηρωθεί. Αυτό το λόγο έχει και η ακτινοθεραπεία. Θα μου πείτε τώρα, γιατί να κάνουμε ακτινοθεραπεία σε κάτι στο οποίο έχει αφαιρεθεί? Η απάντηση είναι ότι μπορεί να υπάρχουν κύτταρα, έτσι, σε μικροσκοπικό επίπεδο, πολύ μικρά κύτταρα, τα οποία δεν μπορούμε να τα δούμε, δεν υπάρχουν μέθοδοι ανίχνευσης αυτή τη στιγμή, και έχει συμβάλει πάρα πολύ η ακτινοθεραπεία στο να αποστηρώσουμε το χειρουργικό πεδίο, να έρθει δηλαδή ακριβώς μετά το χειρουργείο και να σκοτώσει ό,τι υπόλοιπο κυττάρων υπάρχει. Είναι μια πάρα πολύ βασική θεραπεία, η οποία θα πρέπει να γίνεται στην πλειονότητα των περιπτώσεων, ώστε να μην υπάρχουν κίνδυνοι για τοπική υποτροπή, είτε να ξαναγίνει δηλαδή η νόσος, είτε τα κύτταρα να είναι ζωντανά και να φύγουν προς την κυκλοφορία, όπως είπαμε, και να μας δημιουργήσουν μεταστάσεις. Επίσης, μια άλλη πολύ συμπληρωματική πολύ σημαντική θεραπεία είναι η ορμονοθεραπεία. Έτσι, είπαμε, δίνουμε κάποια χάπια τα οποία θα κόψουν, έτσι, τις ορμόνες της γυναίκας και ουσιαστικά θα κόψουμε την τροφή της. Τώρα, μετά την μαστεκτομή υπάρχουν, βέβαια, επειδή είναι μια τραυματική, έτσι, θεραπεία για τη γυναίκα, υπάρχουν τρόποι αποκατάστασης, έτσι, είτε σε πρώτο χρόνο, αλλά κυρίως μετά τον πρώτο χρόνο. Οι χειρουργοί προχωρούν σε αποκατάσταση μαζί με πλαστικούς χειρουργούς, οι οποίες γίνονται είτε με μόσχευμα σιλικόνης, είτε με κρυμνό, δηλαδή με κομμάτι των ραχιών μειών, το οποίο έρχεται μπροστά και γίνεται η αποκατάσταση του μαστού. Βέβαια, οτιδήποτε ψηλαφούμε στο μαστό μας δεν είναι καρκίνος, αυτό δεν πρέπει να το πούμε, έτσι, ότι μόνο ένα πολύ μικρό ποσοστό, έτσι, αυτό είναι ένα 10% μπορεί να είναι καρκίνος. Το υπόλοιπο 90% των περιπτώσεων, έτσι, συνήθως είναι καλοήθεις καταστάσεις, ιδιαίτερα στις ηλικίες μεταξύ 20 και 50 ετών. Οπότε δεν θα πρέπει αμέσως να πανικοβληθούμε μόλις δούμε κάτι, έτσι. Ενδεικτικά να αναφέρουμε κάποιες καλοήθεις καταστάσεις, τις οποίες όλοι μπορεί να τις έχουμε ακούσει, όπως είναι ο αδένομα, η κίστη, το λίπωμα, το φύλλωμα, η φλεγμονή, το απόστημα, η νοικιοστική μαστοπάθεια, η μασταλγία, η μαστίτιδα, έτσι, το αδενολίπωμα. Όλες αυτές είναι καλοήθεις καταστάσεις. Τις παρακολουθούμε, έτσι. Κάποιες από αυτές ενδέχεται να εξαλλαχθούν, έτσι, αλλά είναι πάρα πολύ σπάνιο το να εξαλλαχθεί κάποια από αυτές τις καλοήθεις καταστάσεις σε κακοήθεια. Πριν απάντησα σε μια ερώτηση και είπα ποια είναι τα χαρακτηριστικά τα οποία θα πρέπει να διέπει, έτσι, η παρακολούθηση. Είναι το μέγεθος και ο αριθμός. Λοιπόν, και να πάμε στο τρίτο μέρος. Έτσι, πριν πάμε στο τρίτο μέρος, να πούμε ότι είναι σημαντικό να συγκρατήσουμε κάποια πράγματα και να πούμε ότι στο τρίτο μέρος να πούμε ότι θα πρέπει να συγκρατήσουμε τρία πράγματα. Όπως είπαμε παραπάνω, είναι η αυτοεξέταση, έτσι, η οποία θα πρέπει να γίνεται σε κάθε γυναίκα από 20 ετών και πάνω. Θα πρέπει μια φορά το μήνα να εξετάζει το στήθος της. Η κλινική εξέταση, είπαμε, το δεύτερο πράγμα, η οποία θα πρέπει να γίνεται από γυναικολόγο ή μαστολόγο, είτε ογκολόγο, όπου υπάρχει, και η τακτική μαστογραφία. Η μαστογραφία θα πρέπει να γίνεται πάνω από τα 40. Καλό είναι να γίνεται μεταξύ των 35 και 40 ετών μία πρώτη μαστογραφία αναφοράς, και από τα 40 χρόνια και πάνω να γίνεται κάθε χρόνο. Αυτό ένα εντυπωσιακό στοιχείο το οποίο μας καταδεικνύει την αξία της μαστογραφίας είναι ότι με την κατάλληλη θεραπεία, έτσι, τα πρώιμα στάδια μπορούμε να έχουμε ποσοστό θεραπείας το οποίο μπορεί να φτάσει το 95%. Είναι εντυπωσιακό το στοιχείο. Οπότε η αυτοεξέταση, να πούμε γρήγορα, έτσι, γίνεται με τρεις τρόπους μπροστά στον καθρέφτη. Παρατήρηση, έτσι, της γυναίκας, του μεγέθους των μαστών, της μορφολογίας. Κοιτάζουμε αν υπάρχουν λακκουβίτσες, αν υπάρχουν ραβδόσεις, αν υπάρχουν αυτό που είπαμε σολκή θηλής. Παρατηρούμε, έτσι, και συγκρίνουμε κάθε φορά, έτσι, την εικόνα που είδαμε πριν. Πολλές γυναίκες είναι πολύ πιο εύκολο να ψηλαφούν στο ντουζ. Με τα δάχτυλα του δεξιού χεριού, σηκώνοντας το αριστερό χέρι, εξετάζουμε τον αριστερό μαστό κυκλικά από τη μασκάλη προς τη θηλή.
Αυτό γίνεται και με το αντίθετο χέρι. Επίσης, η ίδια μέθοδος μπορεί να εφαρμοστεί και ξαπλωμένη η γυναίκα με ένα μαξιλάρι κάτω από το στήθος. Παράδειγμα, στο αριστερό στήθος ένα μαξιλάρι από κάτω, σηκώνουμε το χέρι πάνω από το κεφάλι και ψηλαφούμε με το άλλο χέρι πάλι από την μασχάλη, έτσι, με κυκλικές κινήσεις προς το μαστό. Είπαμε ότι η κλινική εξέταση πρέπει να αρχίσει από τα 20 χρόνια, έτσι, μιας γυναίκας, και θα πρέπει να εξετάζεται τουλάχιστον κάθε 2 με 3 χρόνια το λιγότερο, έτσι, μέχρι την ηλικία των 39 ετών, όπου θα πρέπει η κλινική εξέταση να γίνεται μια φορά το χρόνο. Είπαμε, είτε από γυναικολόγο, είτε από μαστολόγο, είτε από ογκολόγο. Από την ηλικία των 40 ετών και πάνω η κλινική εξέταση πρέπει να γίνεται σε συνδυασμό με μαστογραφία. Περίπου 14% με 21% των περιπτώσεων του καρκίνου του μαστού διαγνώσκονται με κλινική εξέταση. Άρα μιλάμε για 2 στις 10 περιπτώσεις όπου μπορούμε απολύτως μόνοι μας να το εντοπίσουμε. Λοιπόν, και πάμε στο δεύτερο και εξίσου σημαντικό που έχουμε όπλο στη διάθεσή μας, η οποία είναι η μαστογραφία. Η μαστογραφία είναι μια εξέταση η οποία είναι απλή, γίνεται σε οποιοδήποτε ακτινολογικό εργαστήριο και μπορεί να εντοπίσει ακόμη και ένα πολύ μικρό μέγεθος καρκίνου στο μαστού όταν αυτός δεν έχει δώσει κανένα άλλο σύμπτωμα, δηλαδή ακόμα και μη ψηλαφητές, μη ψηλαφητικά ευρήματα. Σήμερα βέβαια η συμβατική μαστογραφία έχει αποκατασταθεί από την ψηφιακή, ενώ για τις γυναίκες κάτω των 60 χρονών, για τις γυναίκες κυρίως κάτω των 60 χρονών έχει απόλυτη ένδειξη, έτσι, γιατί παρουσιάζει και καλύτερη ευκρίνεια, άρα έχει και καλύτερα διαγνωστικά αποτελέσματα. Ενώ και η γυναίκα βέβαια δέχεται μικρότερη, έτσι, ποσότητα ακτινοβολίας. Για μεγαλύτερη βέβαια ασφάλεια, καθώς η μαστογραφία έχει και ένα ποσοστό ψευδός αρνητικού αποτελέσματος της τάξης περίπου το 15%, θα πρέπει η μαστογραφία να συμπληρώνεται πάντα από άλλες συμπληρωματικές εξετάσεις. Αυτή είναι, όπως είπαμε, η κλινική εξέταση από τον γιατρό, ο υπέρηχος οπωσδήποτε. Ο υπέρηχος μπορεί να ξεκινήσει, είπαμε, από την ηλικία των 20 ετών και καλό είναι να γίνεται κάθε χρόνο, φόρου ζωής στη γυναίκα, και από τα 40 και μετά να συμπληρώνεται, να γίνεται ταυτόχρονα μαζί με την μαστογραφία. Είναι μια απλή μέθοδος, ακίνδυνη, χωρίς ακτινοβολία, και είναι συμπληρωματική μαζί με την μαστογραφία. Επίσης υπάρχει και η μαγνητική μαστογραφία, η οποία έτσι έχει ένδειξη εκεί όπου απαιτείται και κρίνεται σκόπιμη. Λοιπόν, η μαστογραφία, όπως είπαμε, μπορεί να ανακαλύψει όγκους σε πολύ πρώιμα στάδια, κατά την οποία θεραπεία είναι πάρα πολύ αποτελεσματική. Και αυτό γιατί όσο μικρότερο είναι το στάδιο, το μέγεθος του ογκιδίου, τόσο μεγαλύτερη είναι η πιθανότητα ίασης, καθώς και η πιθανότητα ώστε μια γυναίκα να διατηρήσει το μαστό της. Γι' αυτό η έγκαιρη διάγνωση έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Η εξέταση μειώνει τον κίνδυνο για τις γυναίκες να πεθάνουν από καρκίνο των μαστών. Ο ετήσιος μαστογραφικός έλεγχος έχει βρεθεί από μελέτες ότι μειώνει τη θνησιμότητα από τον καρκίνο του μαστού κατά 24%. Άρα λοιπόν με μόνο μία μαστογραφία έχουμε ελαττώσει κατά το 1/4 τις πιθανότητες να νοσήσει κάποια γυναίκα. Τελειώνοντας, να πούμε κάποιες στρατηγικές πρόληψης, οι οποίες σχετίζονται με τον τρόπο ζωής. Κάποια γενικές οδηγίες, ας πούμε, οι οποίες θα πρέπει να προσέχει κάποια γυναίκα. Να πούμε ότι θα πρέπει να απευθυνθείτε στο γιατρό σας σε περίπτωση που ανακαλύψετε κάποιο συμπαγές ογκίδιο ή κάποιο από τα προειδοποιητικά σημεία του καρκίνου του μαστού, ιδιαίτερως αν οι αλλοιώσεις επιμένουν μετά από έναν κύκλο ή αλλάζουν την εμφάνιση του μαστού. Θα πρέπει να περιορίσουμε την κατανάλωση αλκοόλ σε λιγότερο από 2 ποτήρια την ημέρα, 2 ποτά την ημέρα. Θα πρέπει να διατηρούμε ένα υγιές βάρος, ιδιαίτερα μετά την ημινόπαυση. Θα πρέπει να αποφεύγουμε τη μακρόχρονη ορμονοθεραπεία, η οποία, όπως είπαμε, αυξάνει τον κίνδυνο για καρκίνο του μαστού. Θα πρέπει να παραμένουμε σωματικά δραστήριοι για τουλάχιστον 30 λεπτά και να κάνουμε άσκηση τουλάχιστον 30 λεπτών για τουλάχιστον 2 με 3 φορές την ημέρα. Θα πρέπει να καταναλώνουμε τρόφιμα υψηλά σε περιεκτικότητα με φυτικές ίνες, όπως είναι τα φρέσκα φρούτα, τα λαχανικά και τα δημητριακά. Θα πρέπει να χρησιμοποιούμε ελαιόλαδο, γιατί το ελαϊκό οξύ φαίνεται ότι καταστέλει τη δράση του σημαντικότερου ογκογονιδίου του μαστού. Άρα λοιπόν ήταν κάποια στοιχεία ώστε να γνωρίσουμε τον καρκίνο του μαστού, ο οποίος, όπως είπαμε, από θανατηφόρος νόσος που ήταν κάποτε, τείνει πλέον να γίνουν μια χρόνια νόσος. Υπάρχει η γνώση πλέον, υπάρχουν τα όπλα και το μόνο που απαιτείται είναι η έγκαιρη διάγνωση και πρόληψη, είτε ατομική είτε μέσα από οργανωμένα εθελοντικά προγράμματα, και είναι σίγουρο ότι αυτή η μορφή καρκίνου
Είμαστε πάρα πολύ κοντά ώστε να τη θεραπεύσουμε και να θεωρείται πλέον η άσημη και θεραπεύσιμη. Λοιπόν, ήταν ο Βαγγέλης Συγκούνας, ακτινοθεραπευτής ογκολόγος, και μιλήσαμε για τον καρκίνο του μαστού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε στην παρέα μας. Ελπίζω να έδωσα κάποιες χρήσιμες πληροφορίες, αλλά και πάνω απ' όλα να έδωσα με έμφαση το μήνυμα ότι ο καρκίνος του μαστού νικέται πλέον, δεν είναι ανίκητος. Γι' αυτό λοιπόν 3 πράγματα. Αυτοεξέταση μηνιαίως, κλινική εξέταση ετησίως και μαστογραφία. Ετησίως πάνω από τα 40.